Μισό λεπτό. Τι? Α, κανονικά αυτό είναι part 2. Εδώ πέρα είναι ένα κουμπί και ανοίγεις την πόρτα. Τώρα εδώ είναι το τελευταίο part. Δεν θα πάρει τόση ώρα όσο πήρε το πρώτο βίντεο. Εδώ πέρα σε κυνηγάει ένας βλάκας με μισό σώμα. Που είναι κανονικά ο άντρας που σκότωσε τη γυναίκα του και την έκανε κούκλα. Και οι κούκλες γενικά πήραν εκδίκηση και του κόψαν το σώμα στη μέση. Νάτος. Έρχεται τώρα. Να ξέρεις είναι λίγο creepy. Δεν ξέρω. Μας κυνηγάει. Πού είναι αυτός? Νάτος. Τρέχα. Βασικά δεν μπορεί να τρέξει αυτό. Ούτε αυτός μπορεί να τρέξει. Είναι παράλληλο τόσο μπρο. Τα ακολούθαμε απλά. Δεν ξέρω που πάω. Απλά ακολούθαμε. Μπρο πέθανε. Βρήκα τον έξοδο. Βρήκα την έξοδο. Παιδιά, ήταν το μικρότερο part. Να πάτε να τα πιείτε, μιλήστε με την οικογένειά σας. Και να πάτε και να έχετε καλή μέρα. Γεια σας.